Εσείς ξέρετε πόσο κοστίζει η διαδρομή Αθήνα-Θεσσαλονίκη και το αντίστροφο? Πρόκειται για μια διαδρομή περίπου 500 χιλιόμετρων. Για να τη διανύσεις με αυτοκίνητο, τηρώντας τα όρια ταχύτητας, απαιτούνται γύρω στις 4,5 με 5 ώρες, κάνοντας και μία στάση. Στην Εθνική Οδό Αθηνών-Θεσσαλονίκης λειτουργούν 11 σταθμοί με τοπικών διοδίων. Για να καλύψει κάποιος τη συγκεκριμένη διαδρομή, καλύτερα να πληρώσει σε διόδια το ποσό των 30 ευρώ και 45 λεπτών. Η κατανάλωση καυσίμου για ένα αυτοκίνητο βενζίνης φτάνει τα 37,4 λίτρα. Κάτι που σημαίνει ότι με την τρέχουσα τιμή της βενζίνης θα χρειαστούμε 66,60 ευρώ για να φτάσουμε. Το συνολικό κόστος του ταξιδιού για να πάμε δηλαδή θα φτάσει τα 97 ευρώ, δηλαδή 194 ευρώ το πήγαινε-έλα. Σε αυτό προσθέστε και καφέδες, νερά και φαγόσιμα που θα χρειαστείτε για το ταξίδι και θα έχετε το συνολικό κόστος. Συμπέρασμα: αν ταξιδεύετε μόνοι σας, σκεφτείτε καλύτερα την επιλογή του αεροπορικού εισιτηρίου. Από 2 άτομα και πάνω όμως σίγουρα συμφέρει καλύτερα το αυτοκίνητο. Εσείς τι επιλέγετε από τα δύο?